Περιφερειάρχα, ένα σημαντικό έργο για την Κρήτη, ένα από τα μεγαλύτερα αναπτυξιακά έργα από άποψη προϋπολογισμού, τελικά φαίνεται ότι βρίσκει δρόμο και μιλάω για το αεροδρόμιο Χανίων. Πρέπει να πούμε ότι είχα την ενημέρωση από προχθές για την απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας, στην οποία βέβαια γνωρίζετε ότι μαζί με τον Δήμαρχο Χανίων, τον Γιώργο Σκολάκη, είμαστε παρόντες. Παρακολουθούμε το έργο σε όλη του τη διαδρομή, μαζί με τους τοπικούς φορείς, μαζί με τους βουλευτές, τους υπουργούς των Χανίων και όλες τις Κρήτης, τους παράγοντες, γιατί ένα μεγάλο έργο που είναι 110 εκατομμυρίων δεν έπρεπε να χαθεί από την Κρήτη. Γιατί οι πόροι έχουν μείνει ελάχιστοι από το ΕΣΠΑ, άρα πρέπει να εκμεταλλευτούμε αυτούς τους πόρους. Η απόφαση του Συμβουλίου Επικρατείας έχει ανακοινωθεί, πρέπει να καθαρογραφεί, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει ότι έχουμε πλέον ανάδοχο του έργου και θα ξεκινήσει πάρα πολύ σύντομα ένα από το μεγαλύτερο αναπτυξιακό έργο της Κρήτης και περιμένουμε πότε θα γίνει και το αεροδρόμιο του Καστελείου για να δούμε πότε θα ξεκινήσει και αυτό.